Αυτό εδώ πρέπει να είναι ένα από τα παιδιά της γάτας που είδα πριν και παίζει με την ουρά του. Για να δούμε τι κάνει. Μικρούλι, είναι πολύ άρρωστο. Για έλα εδώ. Πώς είναι τα ματάκια σου? Δεν αμφιβάλλω όμως να σε φροντίσει η μαμά σου. Είναι χάλια στην υγεία του. Και είναι και μέσα σε πανεπιστήμιο που ασχολούμαστε με ζώα. Περίεργο μου φαίνεται. Πάμε τις εγκαταστάσεις. Λουλούδια πολλά και διάφορες φυλές προβάτων. Τις ξέρω απ' έξω, δεν θα τις αναφέρω. Στην εξεταστική αυτά. Η ερώτηση που μου κάνανε σήμερα πολλές φορές ήταν πώς και από τα μέρη μας. Και η απάντησή μου είναι γιατί ποτέ έφυγα. Δεν είμαι κι εγώ γεωπόνος. Λοιπόν, ας συνεχίσουμε. Μπε. Τι? Δεν φοβάστε καθόλου. Μα αλλάξει τα πράγματα σε αυτή τη σχολή. Εσείς είσαστε για το τρίγωνο ή για το κρέας? Αυτά είναι πιο φοβητσιάρικα από τα άλλα τα τραγιά. Για παράδειγμα αυτή. Κοίτα εδώ. Γιατί φοβάστε τόσο πολύ? Οπισθοχώρηση. Δεν είναι άλλη φυλή. Και πολλά περιστέρια. Πάμε να δούμε τα κατσικάκια. Τα αρνάκια, όντως αρνάκια. Τα κατσικάκια είναι λίγο πιο άγρια. Μην πλησιάζουνε. Και ένα κατουράει, ορίστε. Εδώ. Αυτό πάει στο συνημένο. Σε αυτούς που δεν ξέρουν να αποφύσει. Γεια σας. Και εσύ θες προσοχή? Και εσύ θες προσοχή. Φόβος και παράνοια στο Las Vegas είναι εδώ. Τρέμουνε. Ας μην τρομάξω κι εγώ. Σε επιφυλακή. Τι μας θυμίζει αυτό, ποιο είναι το ηθικό δίδαγμα? Ρίγανη. Τα ζώα μαντρωμένα. Γιατί φοβηθήκατε? Αυτή είμαι κι εγώ.
Ναι. Ιαπώνος είμαι και εγώ, μην ανησυχείτε. Γεια σας. Άντε, να πάμε να δούμε και μία από εκεί. Πάρε πόζα. Όχι, όχι, μην αγχώνεστε, βίντεο είναι, βίντεο. Για τα ζωάκια. Και εδώ είναι τα όμορφα, τα μαυροπόδικα. Άλλη φιλή. Να τα. Τρώνε. Και με αγνοούν. Τα άλλα. Θα το δείξω. Άτακτη φυγή. Και τρέφονται. Στο πτυχίο είμαι εγώ, ζωοτέχνης, μην... Δεν είμαι εξωτερικός παράγοντας. Κανένα πρόβλημα, όχι, αυτό δεν... Νεράκι. Οι φοίνικες. Καλύτερο δάσος από εδώ. Εδώ στην πόλη. Εδώ. Όλα να φάνε. Οχ. Αυτό που θα τίποτα πάτημα. Άντε ώρα να φεύγουμε να φάνε.